βλέπω θύματα. Εκεί που είναι ο Σαμώτας τώρα ήταν ένα πουδάρα έτσι με το παπούτσι, Αυστραλός ήταν. Δυο καταδιοκτικά κατεβήκαν χαμηλά να βομβαρδίσουν, όχι να βομβαρδίσουν, με τα μυδράλια αυτή. Αλλά οι Άγγλοι είχαν στο τρίτο τετάρτον, αυτή η Αυστραλία ήταν, γιατί φαίνονταν το πόδι που βρήκαμε μετά το παπούτσι, ρίξαν, χτυπάνε το ένα το αεροπλάνο, παίρνει φωτιά, το αεροπλάνο πέφτει. Εκεί στο γαλάτο μπροστά έπεσε, κάηκε να πούμε. Τα θύματα τα πήραν οι Γερμανοί, που το έρθουν εδώ αυτά γίνονταν. Τα παίρνουν και τα έβαλαν που είχαμε ένα πηγάδι εκεί, στο ζεμί από εδώ. Τα έβαλαν τα δύο αεροπόρια, ήταν τα θύματα. Γιατί είχαν τα κράνα, τα όνομα. Μετά που ήρθα εδώ, εγώ γύριζα και τα μάθαινα αυτά και έχω μνήμη αυτό, χωρίς γραφτά. Και μια μέρα περνούσαν Γερμανοί στρατιώτες, αυτοκίνητα και βλέπει ένας ήταν συγγενής με τον αεροπόρο του μνημείου που ήταν και παίρνει το όπλο και να σκοτώσει Έλληνα. Και έρχεται, προχωράει. Πάει και εκεί στο Κοφινά ήταν ο Μπακάκης, ο Άγγελος, ο Μπακάκης άρμηγε. Οι Γερμανοί δεν ήθελαν να κρύβει. Άμα σε έκλειπαν να κρύβει έτσι, σκότωναν. Ήθελαν, εγώ χαιρετούσα, είχα πείρα, πώς να πω, δεν φοβάμαι. Πάει εκεί ο Μπακάκης άρμηγε. Βλέπω ο Γερμανός στα πρόβατα μέσα και είχε το βάρει ο Κοφινάς, βάζει με καπνά και κρύβεται στα πρόβατα. Με συγχωρείτε, την κατεβαίνα, πηδάει ο Γερμανός αυτό, πάει και το σκοτώνει. Τον Ιούνιο μήνα έρχονται οι Ιταλοί εδώ, ένα τάγμα. Τους φέρανε οι Γερμανοί να φυλάνε, να τάγουν. Οι Γερμανοί άφησαν κοινότητα, σύμβουλο, ο πατέρας μου ήταν στην κοινότητα, σύμβουλος με τον Γκούντα, τον Γλυγόρη. Δεν πήραξε, είπε θα μείνετε όλοι εδώ, η αστυνομία όλα δεν πήραζαν και μόνο άμα κρυβώσαν και το αυτό σκότωνε, δεν είχε αυτό. Τέλος πάντων, αφού πέρασε τον Ιούνιο ήρθαν οι Ιταλοί, ήρθαν εδώ, νοικιάσαν το σπίτι του Τιμόθειο, εξωματική, λουχή ήταν, επιλοχή. Τρώγανε εδώ, ο στρατός έμεινε στο γήπεδο. Το φθινόπωρο το 1941 έγινε η οργάνωση του ΕΑΜ, η αριστερή. Μας πιάσαν, μας οργανώσαν. Τότε αρχίσαν τα πράγματα να αγρεύουν. Κατάλαβαν οι Ιταλοί. Περνάει ο Βιλέντζας, ο Δημητρός, φουκαράς έρχονταν, είχε χορτάρει εδώ στην πλάτη για τα ζώα, του κάναν τόψο ξύλο οι Ιταλοί. Για αντάρτικο δηλαδή. Συλλέγει ανάρχητη έτσι κλπ. Το 1942, το 1943, το 1943, το 15 Αύγουστο, παραδόθηκε η Ιταλία. Έκανε συμμαχία με τους συμμάχους. Ο βασιλεύς έκανε τη συνθηκολόγηση, ο Μουσολίνι ήταν δικτάτορας, ήταν με τον Χίτλερ. Και διατάζει ο βασιλεύς να τον ηχμαλωτήσουν τον Μουσολίνι. Τον πιάνουν, χωροφυλακή, στρατός, τα πάνω, δεν ξέρω, τον πιάνουν, τον Μουσολίνι και τον πάνε στην Κόμο, μια πόλη στην Ιταλία τώρα, προς τα σύνορα έξω. Τον πήγαν εκεί τον Μουσολίνι, κλειστό. Με την Γκόμινα, είχε Γκόμινα, Κλάρα Πεντάτσι, λέγονταν αυτή, το κορίτσι. Ήταν στρατάχη κόρη. Οι Ιταλοί, οι φασίστοι που είχαν μπερέ,
τα έκανε με τους Γερμανούς. Οι άλλοι που ήταν βασιλικοί, όχι. Τους ήρθαν οι Γερμανοί, εδώ είχε λίγοι Γερμανοί. Είχε στην πλατεία εκεί στο Γκούντα 2-3, στο μοναστήρι είχε 5, δεν ήταν καμιά δεκαριά Γερμανοί έμειναν εδώ, Ιταλοί ήταν, ένα τάγμα, 500 Ιταλοί. Και ένας λόγος από το τάγμα έμεινε στη Τζερσάνη. Είχαν εκεί ντούτσι, είχαν γράψει το βουνό εκεί, όλα μέσα τα κορπάγια. Τέλος πάντων. Και έρχεται ένα αμάξι από τη Γκουζάνη, ήταν φαίνεται, εκεί στο σινεμά, τώρα ακριβώς σταματάει να πάρει τους Ιταλούς που ήταν εδώ. Αυτοί μόλις φάγανε, ήταν μεσημέρι, βάλανε ρηπή, έβαλαν ρηπή εκείνη με το αυτόματο, οι Γερμανοί. Αυτοί ποιος έτσι νομίζαν, βγάλαν τα πιστόλια. Δεν πήγαν από εδώ μέχρι πιο πέρα, εδώ. Έφταξε τα μάξια οι Γερμανοί, τους πιάσαν και μαλουτίσαν. Ο μάγειρας, Αντών του λέγαν, γιατί πέραμε φαγητό. Του ξέραμε, Αντώνη. Αυτός που είμαι του Χίτλερ, με φασίστας. Ντύχε γερμανικά, τον πήραν οι Γερμανοί, τον ντύσαν γερμανικά κλπ. Έπειτα από κάμπουσες μέρες, εδώ που ήταν ο σινεμάς εκεί ήταν η κόπηδα. Όλα από εδώ αριστερά όλα η κόπηδα ήταν. Βλέπω τον Αντώνη, με κοντό παντελόνι, Γερμανός δηλαδή, ντυμένος, ήθελε να φύγει. Περνούσα εγώ, ίσα με την ώρα ήταν. Μου λέει, Νίκο, εγώ νόμιζα Γερμανός, δεν το περνούσα έτσι, με φωνάζει αυτός. Μου λέει, λέω, είχε στολή γερμανικά. Του λέω, εσύ είσαι εδώ, ναι. Να φύγω, λέει. Λέω, πού θα πας, αντάρτης. Λέω, έλα εδώ. Έλα από πίσω, λέω. Τον παίρνω εδώ, στο Τιμόθεο, είχαν